χώρα μας. Τα στοιχεία που το έφυγαν ενώπιον της Ad-Hoc Επιτροπής της Βουλής για το Δημογραφικό είναι ενδεικτικά. Οι γεννήσεις μειώθηκαν δραματικά, ενώ οι προβλέψεις στη βάση μελετών δείχνουν πως τα επόμενα 20 με 25 χρόνια ο πληθυσμός μας θα μειωθεί στο 50%. Το σοβαρό πρόβλημα υπογεννητικότητας στη χώρα μας, κάτι που εξάλλου διαφαίνεται μέσα από το πέρασμα των χρόνων, επιβεβαιώθηκε και στην Ad-Hoc Κοινοβουλευτική Επιτροπή. Οι γεννήσεις σταδιακά μειώνονται, με τον δείκτη γεννήσεων να έχει κατέβει πέρσι στο 1,2%. Από τα στοιχεία, μάλιστα, που τέθηκαν ενώπιον της Επιτροπής τα τελευταία 25 χρόνια, η Κύπρος είναι πολύ πιο κάτω από το όριο του δείκτη αναπλήρωσης του πληθυσμού. Σύμφωνα με την απογραφή του πληθυσμού, το 2021 ο δείκτης του μέσου νοικοκυριού αποτελεί το από 2,6 άτομα, όταν το 2011 ο δείκτης αυτός ήταν στο 2,8. Τα άτομα άνω των 65 ετών αποτελούν το 17,2% του πληθυσμού, την ώρα που οι κάτω των 15 ετών αποτελούν το 15,4%. Τα μέλη της Επιτροπής στην πλειοψηφία των κομμάτων εξέφρασαν τις ανησυχίες τους, ειδικότερα για το γεγονός πως ο δείκτης γονιμότητας το 2022 ήταν στο 1,37, όταν ο δείκτης αναπλήρωσης του πληθυσμού πρέπει να είναι 2,1. Εντύπωση από την άλλη προκαλεί πως με βάση μελέτες που κατατέθηκαν ενώπιον της Επιτροπής καταδεικνύουν ότι σε 20 με 25 χρόνια ο πληθυσμός των Ελληνοκυπρίων θα μειωθεί στο μισό. Γεγονός που ανησυχεί και τον δήμαρχο της Πάφου για την επαρχία του. Οι Ελληνοκύπριοι κάτοικοι της επαρχίας Πάφου είμαστε 58%. Το 2030, δηλαδή σε 5,5 χρόνια, 2031, θα είμαστε οι Ελληνοκύπροι κάτοικοι της επαρχίας, όχι μιας περιοχής, όλης της επαρχίας. Ναι. Θα είμαστε 49%. Καλώντας την κυβέρνηση και όχι μόνο να λάβει άμεσα μέτρα, κυρίως στο μέτωπο των αιτητών ασύλου και γενικότερα του μεταναστευτικού. Έφυγε σήμερα από τη ζωή ο Βύρον Μακρύδης, πατέρας της Μάγιας Χαραλάμπους, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Α. Η κηδεία θα τελεστεί την Παρασκευή στις 10 το πρωί από τον Ιερό Ναό Κωνσταντίνου και Ελένης. Η διοίκηση και το προσωπικό του σταθμού μας εκφράζουν τα ειλικρινή τους συλληπιτήρια στην οικογένεια του εκλειπώντος.